Έχει σταματήσει το βίντεο, οπότε πάμε να παίξουμε Doors και να κάνουμε κάτι, να κάνουμε εκεί πέρα το βίντεο. Ωραία, μπήκα Doors. Σε κάνω invite, ok. Μισό γιατί μου φορτώνει ακόμα, μου λέει joining server και δεν με έχει βάλει. Έξω το κακό από το σπίτι. Wow, the cat is very cute. Στο μπου. I like the cat. Do you like the cat? This cute it. Why do you do this? I'm very angry. You are agree.